Την πόρτα του ΟΑΕΔ ανοίγουν και ξανανοίγουν οι χρόνια, αλλά και οι προσφάτως άνεργοι, μήπως και η τύχη τους χαμογελάσει και βρουν δουλειά. Μάταια όμως. Πώς ψάξατε για δουλειά, μέσω γνωστών, μέσω αγγελιών, μέσω... Με όλους τους τρόπους. Αλλά δεν υπάρχει τίποτα. Δυστυχώς η ηλικία είναι απαγορευτική και καθόμαστε και περιμένουμε. Η κατάσταση στην Ελλάδα είναι απογοητευτική, καθώς δεν υπάρχουν δομές που να ενημερώνουν, να προσανατολίζουν και να βοηθούν ουσιαστικά τους ανέργους. Εγώ δουλεύα στα παπούτσια, αλλά οτιδήποτε δουλειά δεν με πειράζει. Μια δουλειά να συμπληρώσουμε τα ένσημα, γιατί θα φτάσω στα 60 και είμαι άνεργη τόσο καιρό και με συντηρούν τα παιδιά μου. Δεν σε παίρνουν μετά τα 30 σε δουλειά, όχι μετά τα 50. Αλλά οι ανθρώποι δηλαδή που έχουν μείνει από δουλειά στα 50 τους θα κάνουν. Τους πετάξουν στον Κιάδα. Οι άνεργοι δεν έχουν καν σωστή πληροφόρηση για το τι δυνατότητες έχουν, ούτε καν ποιοι εκτός ΟΑΕΔ μπορούν να τους βοηθήσουν. Μέσω γνωστών δεν ψάχνω, δεν φυλάμε κατουρημένες ποδιές. Άμα ήταν να φυλάγαμε, θα είμαι στο δημόσιο. Τα νόμιμα γραφεία ευρέσεως εργασίας δίνουν αγώνα όχι μόνο για να επιβιώσουν, αλλά και να πείσουν ότι κάνουν σωστά τη δουλειά τους. Ο πρόεδρος του σχετικού συλλόγου, μάλιστα, έκανε καταγγελία για λειτουργία παράνομου γραφείου ευρέσεως εργασίας. Το Υπουργείο οφείλει, όταν γίνεται μία καταγγελία, να δίνεται μία εντολή και αυτό το γραφείο να κλείνει πλέον. Αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα είναι 95 άδειες νομίμων γραφείων σε όλη την Ελλάδα και τα παράνομα είναι γύρω στα 500. Οι Έλληνες φαίνεται να μην εμπιστεύονται τα γραφεία, καθώς δεν έχουν ενημερωθεί σωστά και νομίζουν ότι τις υπηρεσίες που παρέχουν τις πληρώνει ο άνεργος. Δεν πληρώνουν οι εργαζόμενοι, πληρώνουν μόνο οι εργοδότες. Θα έπρεπε βέβαια ταυτόχρονα να υπήρχε και μία συνεργασία του ΟΑΕΔ με τα γραφεία ευρέσεως εργασίας. Έχουμε αρκετούς Έλληνες και ειδικά αυτή την εποχή έχει ανέβει ο δείκτης της ανεργίας. Οι αγγελίες πολλές φορές δεν έχουν τίποτα αξιόλογο ή γνωριμίες περιορισμένες και ο Έλληνας πάει και ξαναπάει στον ΟΑΕΔ. Από την άλλη, οι μετανάστες είναι κατά δεκάδες στα γραφεία και όλο και κάτι υπάρχει για αυτούς. Είχα πάει στο άλλο γραφείο και μου βρήκαν δουλειά και τελικά δεν μου βάλανε ένσημα και τώρα ήρθα σε αυτό το γραφείο. Επειδή ξέρω ότι όλα είναι νόμιμα και όλα καλά. Το χάος που υπάρχει στο εργασιακό καθεστώς στην Ελλάδα ακολουθεί την χαοτική κατάσταση στην έβρεση εργασίας. Φορείς δεν συνεργάζονται, το ποσοστό των ανέργων μεγαλώνει και ο φάκελος ανεργία μοιάζει με το μύτο της Αριάδνης που πια έχει χαθεί στη δεδαλώδη γραφειοκρατία.